Κυρίες μου και κύριοι, σας λέω καλησπέρα, αρχίζοντας την εκπομπή για όλους πέρα ως πέρα. Σε όλους ένα ευχαριστώ, βεβαίως και στον Τάσο, όλοι σας βοηθήσατε τέλεια να περάσω. Αυτά όμως τα γενικά, τα ευχολόγια μου, δεν είναι από το στόμα μου, είναι από την καρδιά μου. Θα ήθελα στα αγγλικά την εκπομπή να αρχίσω, μα προτιμώ ελληνικά να σας τακτοποιήσω. Και μην νομίσετε λοιπόν μπρος στη μικρή οθόνη πως είναι κάποιος ποιητής όπως οι άλλοι όλοι. Όχι, δεν είμαι ποιητής κάποια странής ιδέας. Είμαι το κατακάθαμα της φάρας της χυδαίας. Και ένα λέω σ' όλους σας πριν εκπομπή αρχίσω, ότι δεν πρόκειται κανήν από εσάς να βρίσω. Σας συνιστώ υπομονή, θα έρθει η σειρά σας και όλοι θα τα ακούσετε λοιπόν τα σχολιανά σας. Ελπίζω αυτή η εκπομπή σε όλους να αρέσει και όποιος έχει παράπονο να κάτσει να με χέσει. Αυτό που διαπίστωσα σε τούτο εδώ το μέρος δεν μπορείς να κατουράς παντού και ελευθέρως. Η ώρα τώρα έφτασε να το αποφασίσω με ένα τραγούδι κριτικό την εκπομπή να αρχίσω. Άκουγα για Αμερική κι ήθελα να γνωρίσω στη χώρα αυτή τη μακρινή λίγο κι εγώ να ζήσω. Σηκωθήκα πρωί λίγο να περπατήσω και έκανα 2 χιλιόμετρα ψυχή να συναντήσω. Και έχω την περιέργεια, ο κόσμος τη ζητάει, τα 2 τα πόδαράκια του για πότε τα φυλάει. Αμέσως διαπίστωσα όλοι καλά περνάνε κι αν όχι τη γυναίκα τους το κάρο καβαλάνε. Και έτσι προσαρμοστικά στα ήθη και θυμά σας για να περάσω μήνας μας και όλα χάρισμά σας. Πήγα σε μπάρα πονηρή, πω τη σύμφορά μου φύγανε τα δολάρια και μείνανε τα γκιά μου. Και συνεχίζω φουκαράς τον τουρισμό να κάνω, να δω όλα τα χάλια σας και με το παραπάνω. Όταν για χάλια σας μιλώ δεν εννοώ τη χώρα, μονάχα λίγους Έλληνες κι αυτοί τα ακούνε τώρα. 2 βάρδιες να δουλεύουνε, λεφτά πολλά να κάνουν και έχουνε προορισμό πλούσιοι να πεθάνουν. Υπάρχουνε και Έλληνες που ξέρουνε να ζήσουν και σαν πεθάνουν προτιμούν λιγότερα να αφήσουν. 3 ημέρες είχα πάει στην Κυρά Κασιανή και ομολογώ πως έχω υποχρέωση πολύ. Περιποίηση μεγάλη, το καλό το λέω εγώ και αξίζει από την καρδιά μου το τρανό ευχαριστώ. Το τραπέζι είχε στρώσει με όλα τα καλά σερβίτσια και όπως βλέπετε τα ωραία και αυτά τα λέω στα ίσα. Και μετά από αυτούς επήγα στην Κυρά την Αριστεία και ομολογώ σε όλους πως τα πέρασα ωραία. Μα δεν έβγαλε καθόλου τα σερβίτσια τα καλά, λες και για πικνίκ πήγα και έφαγα στα πλαστικά. Εις τον σύντροφο Αλέκο 2 λόγια θα του πω για να πάει αν θέλει στη Ρωσία τουρισμό. Και αν τα αρέσει εκεί πέρα 2 καλά από Αμερική, να φορτώσει κάποια μέρα και να την αράξει εκεί. Μια μέρα απεφάσισα στο Cleveland να φτάσω, να δω και εκεί τους Έλληνες και να τους απολαύσω. Μα δεν μ' αφήσαν ήσυχο με τα ανάποδά τους και έτσι με βάλαν σε δουλειά να σούρω τα δικά τους. Ακούστε τα παρακαλώ, με προσοχή λιγάκι, να δείτε όλοι οι στίχοι μου πως στάζουνε φαρμάκι. Από τα πιο καλά χωριά και από τα πιο ωραία, το λέω μέσα από την καρδιά,
είναι η Τερψιθέα. Όταν τη βλέπω όμορφη, εφραίνεται η ψυχή μου. Άκουτα και συμπάθημα, καλέ Παρασκευή μου. Ο κόσμος είναι υπέροχος, η θέα της ωραία και κάνουνε λεβέντικη και όμορφη παρέα. Ξέρετε για το κέφι μου πως όμορφα κελάει, γιατί δεν έχω δίπλα μου αυτή που με κλωτσάει. Καλά φάγαμε, κήπιαμε, τώρα ας ευχηθούμε στην Τερψιθέα μια βραδιά να ξανανταμωθούμε. Πολύ καλά περνάμε εδώ και όλα είναι ωραία. Να ζήσει η αθάνατη και όμορφη Τερψιθέα. Να ζήσεις ασημάκι μου, πολύ χαρά να δίνεις και να είσαι πάντα άξιος αρνάκι για να ψήνεις. Τελειώσανε οι στίχοι με τα λόγια τα καλά και αμέσως θα αρχίσω με πολύ φαρμακερά. Να τα ψάλω έχω κέφι, όλα ευθέως θα τα πω και ο Θεός να βάλει το χέρι να μην παραξηγηθώ. Άμεσα θα προσπαθήσω στον καθένα χωριστά για να σας τακτοποιήσω στα υπέρ και στα κατά. Θα σας πω πολλά απόψε. Ένα θέλω να μου πείτε και στο διάολο να σας στείλω να μην παραξηγηθείτε. Από τον εαυτό μου αρχίζω να τα ακούσω φουκαράς και συμπέρασμα να βγάλετε τι θα σούρω και σε εσάς. Ύστερα από τόσα χρόνια που εδούλεψα κι εγώ, αποφάσισα να φύγω λίγο να ξεκουραστώ. Πού να πάω, το σκεφτόμουν πολύ και αποφάσισα οδόλιας μπρος για την Αμερική. Και ξεκίνησα μια μέρα εν υγεία και χαρά, προσγειώθηκα αισίως κάπου στις 7 παρά. Διαπίστωσα αμέσως ότι όλοι είναι τρελοί. Κολατσό το μεσημέρι και το απόγευμα φαΐ. Και από τότε κάθε μέρα τζάπα ο δόλιος προσπαθώ για να φάω μεσημέρι και μετά να κοιμηθώ. Όσο για τα φαγητά σας, είναι μεγάλη ταλαιπωρία. Μέχρι να σωθεί το πιάτο προηγείται η ιστορία. Τέλος πάντων με δικά μου άλλο δεν θα ασχοληθώ. Για να αρχίσω τα δικά σας και αμέσως θα το πω. Από τον Κώστα θα αρχίσω που τον λέγαν για καλό και επειδή θα με ακούσει λέω ένα ευχαριστώ. Λίγο πριν αναχωρήσω από την όμορφη Ελλάδα, εντολή ο Πολ μου δίνει τζάπα γεύμα μια εβδομάδα. Και ερχόμενος Σαββάτο, τον κ. Κώστα για να δω, όλοι τους μου απαντήσαν πως αυτός δεν είναι εδώ. Και του λέει μια κοπέλα, είναι κάτω από την Ελλάδα και δεν έστειλε ο τσιγκούνης ούτε μια πορτοκαλάδα. Καθίσαμε σαυλάκες και έφυγε το πενιαράκι και αυτός κρυβόταν μέσα στο μουχτούρι το μουστάκι. Και έτσι πέρασε που λέτε, κίνη η κακιά η ώρα και μυαλό να βάλουμε όλοι, μην την πάθουμε και τώρα. Δι' αυτό σας εξηγούμε, να φερθείτε όπως πρέπει και κανένα στο χεράκι να με βάλει στην τσέπη. Όσο για τον Καραδίμα, ένα πράγμα θα του πω, πως το μάγκα να μην κάνει στο φαΐ και στο πιωτό. Χθες το βράδυ ο καημένος τα κοπάνισε καλά και εξύπνησε χεσμένος και δεν πήγε για δουλειά. Ποτέ μου δεν περίμενα, βρε κακομοίρη Χρήστο, να βάνεις μπύρα από μπρος, να βγαίνει από πίσω. Όσο για την Παρασκευή, το λέω είναι Αγία. Μονάχα που κατέχετε από κλεφτομανία. Αν δεν προσέξεις που θα πας, μαζί της να ψωνίσεις, μπορεί σε κάποια φυλακή και εσύ να καταντήσεις. Με το χεράκι το δεξί θα κάνει το σταυρό της, ότι θα κλέψει το αριστερό, μη βρει το διαολό της. Κατά τα άλλα είναι καλή,
Το λέω υπευθύνος και με περιποιήθηκε καλύτερα από κτήνος. Αν με ρωτήσουν τι να πω για τη μαγειρική της, αφού δεν εδοκίμασα καθόλου το φαΐ της, μα έχω υποχρέωση πριν σηκωθώ να φύγω από τα βάθη της καρδιάς στο διάολο να τη στείλω. Φεύγοντας από το Cleveland πηγαίνω με λαχτάρα τους καταράχτες για να δω του όμορφου Νιαγάρα. Με βάρκα και αυτοκίνητο απόλαυσα το μέρος και ο αδελφός μου απαιτεί τώρα και από αέρος. Η φύση αφού μου χάρισε μεγάλη ηρεμία, στην καρδιά μου ξαφνικά έρχεται τρικυμία. Εμπρός στο ελικόπτερο μου λέει να ανεβούμε και όλα αυτά τα όμορφα από ψηλά να δούμε. Και αμέσως μέσα βρέθηκα χωρίς να καταλάβω, δεν το ξέρα από το πρωί να πάω να μεταλάβω. Όπως ανέβαινα ψηλά και κοίταγα ο καημένος, αν με έπιανε στον πισινό θα ήταν χεσμένος. Η βόλτα τελείωσε, όλα πήγαν καλά και έτσι προσγειωθήκαμε ωραία και καλά. Αυτά από το Cleveland, αυτά από το Νιαγάρα, και όταν γύρισα εδώ με περιμέναν κι άλλα. Ένα πρωί σηκώθηκα με κέφι και μεράκι και στην κουζίνα έκατσα να πιω το καφεδάκι. Και ο Τάσος λέει ξαφνικά, τώρα αναχωρούμε, μια βόλτα ως το μαγαζί, το σκύλο για να δούμε. Μπήκαμε στο αυτοκίνητο, ωραία και καλά, στο δεύτερο χιλιόμετρο ιδού η συμφορά. Ένα τρελό αυτοκίνητο το δρόμο μας κλείνει και εγώ κλείνω τα μάτια μου και ό,τι θέλει ας γίνει. Και ένας μεγάλος θόρυβος έρχεται ως τα αυτιά μου και ανοίγω τα ματάκια μου να δω τη συμφορά μου. Κοιτάζω όλο το σώμα μου, μήπως και τρέχει αίμα, κοιτάζω χέρια πόδια μου, μήπως μου λείπει κανένα. Αφού όλο το σώμα μου το βρήκα όπως θέλω, κοιτάζω το αυτοκίνητο που έγινε καπέλο. Νόμιζα πως τελείωσε η άσχημη ημέρα, μα είχε και συνέχεια, θα δείτε παραπέρα. Ξεκινήσαμε οι τρεις μας, Ντάτσον, Τάσος και εγώ, στις επιστροφή στο δρόμο, τώρα πια με γερανό. Παίρνω με το άλλο κάρο για να πάμε για δουλειές, όταν ξεκινήσει μία, να σου κι άλλες συμφορές. Να αγοράσουμε μπουκάλα. Πήγαμε σε μαγαζί και πληρώνοντας εντάξει, πάμε στην παραλαβή. Η μπουκάλα σιδερένια και με βάρος αρκετό και γλιστράει από τα χέρια, με χτυπάει στο ψαχνό. Το κακό να μην τριτώσει, αποφάσισα εγώ να γυρίσουμε στο σπίτι και να πάω να κοιμηθώ. Πάντως πέρασα ωραία, όλους σας ευχαριστώ και αν σας πίκρανα λιγάκι, το συγγνώμη σας ζητώ. Σήμερα είναι 9 Σεπτεμβρίου 1984. Ήρθαμε στο σπίτι της Μίνης, όπου χθες είχαμε ένα πάρα πολύ ωραίο πάρτι όπως θα λέγατε εσείς. Τα έχουμε όλα καθαρίσει, είναι όλα ωραία και είναι μια πολύ ήσυχη και ήρεμη ημέρα. Και πάλι ένα ευχαριστώ και σας χαιρετώ. Γεια σας και καλή αντάμωση. Thank you very much.